στην αιώνια μοναξιά της η νύχτα καταπίνει τα πάντα. Το φως είναι μία μικρή όψη του σκοταδιού, εκτός κι αν είναι η σκιά του ήλιου, όταν αυτός γυρίζει την πλάτη του στη γη. Όταν η νύχτα θέλει να πνίξει στην αγκαλιά της τον ήλιο, τότε ό,τι της ξεφεύγει από τη μάχη αυτή γίνεται αστέρι, που λάμπει, που σβήνει, που πέφτει, που βασιλεύει. Και τι θέλεις εσύ να είσαι μάρτυρας του αιμομικτικού πολέμου φως σκοταδιού? Δεν φοβάσαι μη χάσεις διαπαντός τα μάτια σου? Δεν φοβάσαι μήπως και καταδικαστείς αιώνια να κοιτάς δίχως να βλέπεις? Τραγούδα, ευλογημένο αστέρι, τραγούδα τη μοναξιά σου, την καταδίκη σου να φωτίζεις. Τραγούδα, οπτασία του εαυτού μου. Απ' την αγκαλιά σου αναδύομαι, σ' αυτήν χάνομαι. Χωρώ ολόκληρος μέσα της. Υπάρχω όπως η γη με το χάος και ο έρωτας με τον ουρανό. Το τυφλό αστέρι φωτίζει ή φωτίζεται? Κατά πόσο χαϊδεύει ο άνεμος, νιώθεις το σύμπαν να μετακινείται? Ο δροσερός αέρας παίρνει τις έρνοιες και σ' αφήνει αντιμέτωπο με τον εαυτό σου. Αφήνεσαι τελείως σε εκείνη τη λέξη που θα σε στροβιλήσει στη γνώση του παντός. Στη μέθη της γλώσσας χάνεσαι, ώσπου να βάλεις έστω και μία άκρη του κόσμου στις λέξεις σου. Η μοναξιά σε βοηθά να μάθεις πιο γρήγορα τη γλώσσα των άστρων, του ουρανού, της γης και της θάλασσας. Σε βοηθά να ακούς την οδύνη του ανέμου ή των πουλιών, τους στεναρμούς των δέντρων και της πέτρας, τη σιωπή των βουνών και των ανθέων. Σε βοηθά να ευχαριστιέσαι τη γεύση του παντός, δίχως να βαραίνεις. Η μοναξιά είσαι εσύ, μέσα στο απέραντο του εαυτού σου.
αφαιρεί βαρύτητα και προσθέτει αισθαντικότητα. Η γεωμετρία του ελέγχου μπορεί να οδηγήσει σε ελευθερία της έκφρασης. Αναζητώντας την ουσία, χάνεις το άβατο των εικόνων. Αλαφρώσου από εσένα για να ταξιδέψεις ψηλότερα. Μετατρέποντας το σώμα σε εργαλείο έμπνευσης, κινδυνεύεις να εξαϊρωθείς. Το σπάνιο είναι ο άγνωστος παράδεισος μέσα σου. Κυνηγώντας τη φράση, μπορείς και να φτάσεις αθέλητα στην έννοια, εκτός κι αν ξέχασες πως οι λέξεις είναι η φυλακή αληθιών. Όταν είσαι ευάλωτος, προσφέρεσαι στον πόνο και την ταπείνωση, όπως ο ποιητής που πηδά στο κενό για να έχει έμπνευση. Τα επίθετα λάμπουν. Το ρήμα είναι η καρδιά που δεν φαίνεται. Κι εγώ ανάμεσά τους, όπως μια αχτίδα σελήνης που φέγγει, αλλά δεν καταφέρνει κανείς να την αγγίξει. Κάθε λέξη είναι ο τάφος, είναι η φυλακή, το σώμα του ποιητή που κρύβει τις φωτεινές κραυγές της αγωνίας του για να αγγίξει το σύμπαν. Πώς γίνεται να με εντάσσω στην αριθμητική του χρόνου και εγώ να μην ξέρω την ηλικία μου? Μέσα στις λέξεις κρύβεται το άπειρο.